έπεσαν πάνω στα μπλόκα των αγροτών και έκαναν ούτε λίγο ούτε πολύ 7 ώρες για να φτάσουν στον προορισμό τους. Εδώ ο προπονητής του Ολυμπιακού, ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Πάμε και στην άλλη πλευρά. Στην πλευρά των γηπεδούχων. Εκεί είναι ο Γιάννης Νάτου και μας ενημερώνει για τα τελευταία νέα από το στρατόπεδο και του Γιώργου Καλαφατάκη. Αλλά βεβαίως θα συζητήσουμε και για την αλλαγή στον τρόπο παιχνιδιού του Ολυμπιακού από χρονιά σε χρονιά και κυρίως με βάση την περσινή σεζόν την αλλαγή στον τρόπο παιχνιδιού ενός παίκτη που τον χαρακτηρίσαμε του Ολυμπιακού. Και για μία ακόμη φορά ο Βούης αποδεικνύει πόσο καλός είναι στο να πασάρει την μπάλα όταν έρχεται βοήθεια πάνω του και όπως πολλοί τον χαρακτηρίζουν, ίσως τον καλύτερο ψηλό που υπάρχει στην Ευρώπη στο να διαπέξει. Παίκτες που ενδεχομένως να αποχωρήσουν από την ομάδα της Λάρισσας Γιάννη Νάτου για να έρθουν για 10. Ο Ολυμπιακός δίνει στο τελευταίο διάστημα, τελευταία λεπτά του παιχνιδιού, θέλει να τρέξει. Ο Βασιλόπουλος έκανε ακόμη μια καλή πάσα, φτάνει στις 3 ασίστ και έχουν προηγηθεί 2 πάσες μέσα στο καλάθι στο Βούισιτς. Και είναι αυτό ίσως ένα από τα στοιχεία που έχουν διαφοροποιήσει την εικόνα του Ολυμπιακού σε σχέση με την περσινή χρονιά. Η διάθεσή του να τρέξει σε ανοιχτό γήπεδο. Πολύ καλό διάβασμα της άμυνας του Ολυμπιακού από τον Devin Green. Τον βλέπετε εδώ σε πρώτο. Εδώ ο Σκούνι Πεν για να πάμε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τσίλντρες κόβει και βγαίνει πίσω από τα σκριν ο Χαλπερίν. Ανεβαίνει για να του δώσει τώρα νέο σκριν ο Μπουρούσης. Θα του γυρίσει την μπάλα. Μπουρούσης θέλει να πασάρει χαμηλά στο Τσίλντρες και θα υποπέσει σε επιθετικό φάουλ. Ξανά η προηγούμενη φάση. Το pick and roll του Χαλπερίν με τον Μπουρούση και το επιθετικό φάουλ του τελευταίου. Μικρή διακοπή για να σκουπιστεί το παρκέ. Μπάτλερ για τον κόμμα το κόβει ο Γκριν και παίρνει την μπάλα. Στο χαμηλό post με αντίπαλο τον Μπουρούση θα κάνει ένα ωραίο χουκ και ο Τσίλντρες τελικά θα στείλει την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού προσπαθώντας να τη διώξει, την έστειλε πιο βαθιά στο καλάθι της ομάδας του. 35-23, έτσι κι αλλιώς όμως ήταν εξαιρετική η κίνηση του Devin Green. Χαλπερίν δεν μπορεί να απαντήσει με σου 3 πόντων. Μαζεύει ο Μάση. Μπάτλερ. Υπάρχει μισμάτς τώρα στον με εφηδιασμό. το Τσίλντρες μπροστά του. Μπάτλερ. Ο Γκριν με το πεν, αλλά δεν το έχει διαβάσει. Κόμματος για τον Μάση. Αυτός με τον Τσίλντρες. Μάση με δύσκολη προσπάθεια θα στοχίσει. Ο Πεν μαζεύει το rebound εδώ. Αβράμοφ. Devin Green. Ανεβαίνει ο Μάση και του δίνει screen. Με αλλαγές οι παίκτες του Ολυμπιακού. Η πάσα για τον Μπάτλερ. Η προσποίηση του τελευταίου στον Πεν και το εύστοχο σου 2 πόντων. Πολύ ωραία κίνηση και ωραία εκτέλεση από τον Τζαμάρ Μπάτλερ εδώ με το νούμερο 15. Και πολύ καλή πάσα του Γκριν, ο οποίος μόλις πήρε το pick and roll, είδε ότι στη weak side, στην αδύνατη πλευρά, ο Μπάτλερ ήταν μόνος του. Και βλέπουμε ότι η ομάδα της Λάρισσας, όταν τα out είναι για την ομάδα του Ολυμπιακού, είτε από την baseline είτε από τη sideline. 2 στις 2 βολές από τον Τσίλντρες. 39-27. Έχει 11 πόντους όσους και ο Κλέιζα. Σε match-up zone ο Ολυμπιακός μετά την προσπάθεια που έκανε μετά το out να πιέσει όλο το γήπεδο. Ο Μάσεϊ πήγε για ένα φοβερό κάρφωμα, αλλά και ο Τσίλντρες πήγε για ένα φοβερό stop. Τελικά ο Μάσεϊ νίκησε τον Αμερικανό του Ολυμπιακού, χωρίς βεβαίως να καρφώσει όπως θα ήθελε, αλλά και έτσι για 2 πόντους μετράει. 39-29 θα ήταν πολύ μεγάλη φάση, είτε εάν κάρφωνε εντυπωσιακά ο Μάσεϊ, είτε αν τον σταματούσε απόλυτα ο Τσίλντρες, γιατί αλλίωσε την προσπάθειά του, ανεξάρτητα από το αν εδώ βλέπετε πως τελικά η μπάλα κατέληξε στο καλάθι του Ολυμπιακού. Καλπερίν. Σκοτσιανίτης με το Μάση. Έξω για τον Πεν, ξανά Σκοτσιανίτης. Σκοτσιανίτης θα γυρίσει, αλλά θα αστοχίσει. Δεν μπορεί αυτή τη φορά για επιθετικό ριμπάρο ο Μαυροκεφαλίδης. Αβράμοφ. Λάθος πάσα, αλλά ο ίδιος διορθώνει. Τώρα για τον Μπάτλερ. Θα μπορούσε να πάει στο lay-up, νόμιζε ότι ο Σκοτσιανίτης θα σηκωθεί να τον κόψει. Είχε διάδρομο. Μπάτλερ. Πήρε σκήνα το Μάση, θα του γυρίσει την μπάλα. Μάση στη γωνία, είναι πολύ δυνατή η πάσα του. Και θα φύγει έξω. Η κατοχή για τον Ολυμπιακό.
Έπαιξε μερικά λεπτά. Θα καθίσει στον πάγκο τώρα ο Μπόζινταρ Αβράμοφ. Σκοτσιανίτης ξανά από το χαμηλό post. Θα κοπεί από τον κόμματο. Τώρα μαζεύει ο Μαυροκεφαλίδης και με χούκ από τα 2 μέτρα σκοράρει. 43-29 οι παίκτες του Γιώργου Καλαφατάκη έπαιξαν πολύ καλή άμυνα για δεύτερη συνεχόμενη επίθεση πάνω στο Σκοτσιανίτη, αλλά στην δεύτερη φάση, σε αυτή την περίπτωση, ο Μαυροκεφαλίδης διόρθωσε τα πράγματα και σκόραρε για τον Ολυμπιακό. Ενώ μένουν συνολικά 28,5 για το ημίχρονο. Ολυμπιακός 29, Ολύμπια 29, Ολυμπιακός 43. Και ο Ολυμπιακός είναι με την ομάδα της Λάρισσας βολές. Θα δούμε τι θα οργανώσει ο Καλαφατάκης στην τελευταία επίθεση. Βλέπουμε ωραία στιγμιότυπα από την δεύτερη περίοδο. Το time out ολοκληρώθηκε για τις οδηγίες του Γιώργου Καλαφατάκη. Πάμε στο Γιάννη Νάτου. Ναι, Γιάννη. Ο Γιώργος Καλαφατάκης έδειξε ένα pick and roll με τον Devin Green στην κορυφή της ρακέτας. Αγκυροβολισμένος στη δεξιά πλευρά θα είναι ο Νέστορας Κόμματος για τον τρίποντο. Μία επίθεση ζήτησε από τους παίκτες του Έλληνας προπονητής με τον Green και τον Κόμματο να έχουν τον πρώτο λόγο. Και το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου στο κλειστό της Νεάπολης. Ο Τσίλντρες αστοχεί σε σουτ 3 πόντων. Ο Σκοτσιανίδης δεν μπορεί να μαζέψει το επιθετικό rebound. Και οι γηπεδούχοι προσπαθούν να βγάλουν εφηδιασμό. Φάουλ τελικά από τον Τεόντοσιτς πάνω στον Μπάτλερ. Ντεμόν Γκριν, Τζαμάρ Μπάτλερ και Ντέβιν Γκριν στην περιφέρεια της Λάρισσας. Κόμματος και Μάση στη γραμμή των ψηλών για τον Ολυμπιακό. Τεόντοσιτς, Χαλπερίν, Τσίλντρες, Κλέιζα και Σκοτσιανίτης η πεντάδα στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Ντεμόν Γκριν για το Μάση, αυτό στη γωνία για τον Τζαμάρ Μπάτλερ που δοκιμάζει σου 3 πόντων, θα βρει στόχο και μειώνει 43-32. Και Ντεμόν Γκριν στην επαναφορά για την Λάρισα. Ξανά Γκριν. Κόμματος για τον Μπάτλερ. Το screen τώρα από το Μάση. Μπάτλερ δοκιμάζει και πάλι για 3 αυτή τη φορά από το high post για να μειώσει κι άλλο. 43-35. Με δύο διαμορφώνει το 55-41. Πάμε στο Γιάννη Νάτου. Έλα Γιάννη. Ο Ολυμπιακός απάντησε με ένα επιμέρους 12 από τη στιγμή που πλησίασε στους 6 πόντους ο γυμναστικός Ολύμπιας Λάρισσας. Κάτι το οποίο ασφαλώς αποδεικνύει, νομίζω, για την πολύ μεγάλη κλάση των Ερυθρολεύκων. Ωραία επίθεση και τώρα, ανεξάρτητα το αν αστόχησε ο Ντεμόν Γκριν. Και στη συνέχεια το φάουλ του Μπάτλερ πάνω στον Τσίλντρες. Ήταν ωραία η πάσα, χωρίς να βλέπει μάλιστα, απλά υπολόγισε που θα ήταν ο συμπαίκτης του νωρίτερα ο Μάση. Ο Μάση. Και είναι η τρίτη-τέταρτη φορά που γίνεται μετά το screen στην μπάλα. Όταν δέχεται την μπάλα ο Μάση στο κέντρο. Λάρισα 41, Ολυμπιακός 55, ο Τσίλντρες στη γραμμή για τις βολές. Μία στις δύο από τον Αμερικανό forward του Ολυμπιακού, μαζεύει ο Μάση. Μπόγδανος. Περνάει γρήγορα το κέντρο. Πολύ καλή δουλειά από τον Μπεν στο να μην αφήσει τον Μπάτλερ να πάρει την μπάλα. Πέρασαν 16-18 δευτερόλεπτα. 3 δευτερόλεπτα για τη Λάρισα. Μπόγδανος στην εκπνοή ακριβώς σε σου 3 πόντων, είναι airball, αλλά έτσι κι αλλιώς δεν θα μετρούσε. Γιατί προς τα μέσα στον Βούισιτς. Η τελευταία φάση που επίσημανε στον ευνηδιασμό με την πάσα στον αέρα, στον Μπουρούση. Εδώ ο Ολυμπιακός δεν τελειώνει τον ευνηδιασμό με καλάθι, αλλά και πάλι βλέπουμε την καλή άμυνα του Πεν. Από εκεί ξεκίνησε όλη η φάση για τον Ολυμπιακό που μας έλεγε νωρίτερα και ο Παναγιώτης Βουγιούς. Εδώ κλέβει την μπάλα από τον Αβράμοφ και στον ευνηδιασμό θα πάρει το φάουλ, δεν σκόραρε, θα εκτελέσει βολές μετά το time out που κάλεσε ο Γιώργος. Έφερε ο Γιώργος Καλαφατάκης προς τους παίκτες του. Του Σκούνι Πεν, τους είπε, ενώ είναι μπροστά 18-20 πόντους, κοιτάξτε πώς μαρκάρει ο Σκούνι Πεν. Έτσι σας θέλω, έτσι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Ακριβώς αμυντικές για την άμυνα ήταν οι ειδωλές του Γιώργου Καλαφατάκη, ο οποίος πέρασε και ψηλά forward πλέον στην ομάδα του. Το κοντό σχήμα δεν λειτουργήσε. Σε θέση 3 μάλιστα ο Νέστορας Κόμματος. Παναγιώτη Βουγιού. 6 λεπτά ακόμα για το τέλος. Πεν για τον Μπουρούση. Με δύναμη αυτός πάνω στο Μάσεϊ. Εδώ είναι η φάση, το pick and roll με τον Πεν. Και το δυνατό